Οι μετεωρολογικές πληροφορίες και η γνώση του παρόντος καιρού σε μια περιοχή είναι πολύ μεγάλη σημασία για την επιστήμη της μετεωρολογίας, αφού είναι δυνατόν να επηρεαστεί ένα πλήθος οικονομικών δραστηριοτήτων. Οι μετρήσεις των τιμών των διαφόρων μετεωρολογικών παραμέτρων λαμβάνονται με βάση παγκόσμια πρωτόκολλα, τα οποία εκδίδονται από τον Παγκόσμιο Μετεωρολογικό Οργανισμό. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία διαθέτει ένα μεγάλο και πυκνό σχετικά δίκτυο μετεωρολογικών σταθμών, το οποίο συνίσταται τόσο από σταθμούς συμβατικής τεχνολογίας, όσο και από πιο σύγχρονους σταθμούς, τους αυτόματους μετεωρολογικούς σταθμούς. Η ορθή και έγκυρη γνώση των τιμών των διαφόρων μετεωρολογικών παραμέτρων σε μια περιοχή είναι πολύ μεγάλη σημασία για ολόκληρο το κοινωνικό σύνολο, αλλά και για ένα πολύ πλατή φάσμα οικονομικών δραστηριοτήτων. Ο κάθε άνθρωπος θέλει να γνωρίζει την κατάσταση του καιρού για το δικό του προγραμματισμό και οργάνωση των δραστηριοτήτων του, αλλά και οι διάφοροι οργανισμοί, μικροί ή μεγάλοι, θέλουν ασφαλή γνώση τόσο του παρόντος όσο και της πρόγνωσης του καιρού για προγραμματισμό και οργάνωση. Ως παράδειγμα, αναφέρουμε την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από τις ανεμογεννήτριες. Ο ρυθμιστής ενέργειας χρειάζεται να γνωρίζει τον επικρατούντα άνεμο για να προγραμματίσει την παραγωγή ενέργειας, αφού η δυνατότητα του ηλεκτρικού δικτύου είναι γνωστή και κάθε υπέρβαση αυτής της δυνατότητας μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στη λειτουργία του δικτύου. Εκτός των πιο πάνω, οι έγκαιρες και έγκυρες μετρήσεις απαιτούνται για την ορθή λειτουργία των μοντέλων καιρού και την έκδοση των προγνώσεων καιρού τόσο σε περιοχικό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία είναι επιφορτισμένη με το έργο της συλλογής μετεωρολογικών πληροφοριών σε όλη την επικράτεια της Κύπρου, αλλά και την παροχή προγνώσεων και προειδοποιήσεων επικίνδυνου καιρού για την περιοχή της Κύπρου, την περιοχή ελέγχου πτήσεων Λευκωσίας, το γνωστό FIR Λευκωσίας, αλλά και την θαλάσσια περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Ως εκ τούτου, για να φέρει σε πέρα στην αποστολή της, χρειάζεται να έχει μετεωρολογικές πληροφορίες, οι οποίες συλλέγονται είτε από το δίκτυο των αυτόματων μετεωρολογικών σταθμών, είτε από το δίκτυο των συμβατικών μετεωρολογικών σταθμών που η υπηρεσία διαθέτει. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Κύπρο εγκαταστημένοι 35 αυτόματοι μετεωρολογικοί σταθμοί, με την έννοια ότι εργάζονται χωρίς την βοήθεια προσωπικού, ανθρώπινου προσωπικού. Ενώ οι συμβατικοί σταθμοί θα πρέπει απαραίτητα, για να λειτουργήσουν και να αξιοποιηθούν τα δεδομένα τους, να συλλεγούν και να καταμετρηθούν, πρέπει απαραίτητα να υπάρχει εκεί κοντά και να σερβίρεται αυτός ο σταθμός από προσωπικών της υπηρεσίας ή από εθελοντές μετεωρολογικούς παρατηρητές. Το δίκτυο λοιπόν των αυτόματων μετεωρολογικών σταθμών της υπηρεσίας, 35 των αριθμών, είναι εγκατεστημένο σε πάρα πολλές περιοχές της Κύπρου, τόσο στα παιδινά όσο στα παράλια, στα ορεινά, στο Τρόοδος και σε άλλες πολύ δύσβατες περιοχές της Κύπρου, και έχει ως σκοπό την καλύτερη αποτίμηση σε πραγματικών χρόνων των μετεωρολογικών πληροφοριών. Κύριε Νικολαίδη, βρισκόμαστε στο μετεωρολογικό σταθμό του σταθμού ραδιοβολήσεων θαλάσσας και παρατηρούμε βεβαίως ένα πλήθος οργάνων. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι κάνει το κάθε όργανο? Ο συγκεκριμένος σταθμός είναι ο σταθμός ο οποίος περιέχει το σύνολο των μετεωρολογικών οργάνων που διαθέτει η Μετεωρολογική Υπηρεσία. Είναι τόσο συμβατικός σταθμός όσο και αυτόματος μετεωρολογικός σταθμός. Περιέχει όργανα αυτόματου μετεωρολογικού σταθμού, καθώς επίσης περιέχει και όργανα μέτρησης ηλιακής ακτινοβολίας. Εδώ θα έλεγα ότι συναντούνται σχεδόν όλα τα όργανα τα οποία διαθέτει η Μετεωρολογική Υπηρεσία και είναι αυτά εγκατεστημένα σε άλλους σταθμούς. Άρα παρατηρούμε ότι υπάρχει έναν δίκτυο από μετρητές ηλιακής ακτινοβολίας. Ο κάθε ένας μετρά συγκεκριμένες παραμέτρους της ηλιακής ακτινοβολίας. Ένας πυρηλιογράφος, ο οποίος μας δίνει το χρονικό διάστημα που ο ήλιος έφτανε σε αυτό το σημείο χωρίς να παρεμβάλλεται σύννεφο. Άρα παίρνει μια παράλληλη δέσμη ηλιακού φωτός, την εστιάζει σε ένα σημείο, η εστία του είναι αυτόν εδώ το χαρτί,
Και λόγω της κίνησης του ήλιου, το χαρτί του επειδή είναι και εμποτισμένο σε έναν σχετικά έφλεκτον υλικό, καίγεται από την δέσμη του φωτός, καίγεται και δίνει το ίχνος σε χρονικό διάστημα που ο ήλιος έφτανε ανεμπόδιστα, χωρίς να παρεμβάλλεται σύννεφο, σε αυτόν εδώ το σημείο. Εδώ είμαστε σε έναν πλήρη ακτινομετρικό σταθμό. Ένας σταθμός ο οποίος μετρά την ηλιακή ακτινοβολία. Καλύτερα θα έλεγα έναν πλήρη ηλιακό σταθμό μέτρησης ηλιακής ακτινοβολίας. Ο σταθμός αυτός εδώ, εκτός της απευθείας ηλιακής ακτινοβολίας, η οποία καταμετρείται με αυτόν τον αισθητήρα εδώ, ο οποίος βλέπει συνεχώς τον ήλιο, μπορεί να μετρήσει επίσης και την ηλιακή ακτινοβολία από διάχυση, αφού παρατηρούμε ότι η ευθεία η οποία ενώνει τον ήλιο με τους αισθητήρες διακόπτεται από αυτήν τη μαύρη σφαίρα. Άρα το όργανο αυτόν είναι εφοδιασμένο με έναν ηλιοστάτη, ακολουθεί την πορεία του φωτός, κάθε μερικά δευτερόλεπτα ο θόρυβος που ακούγεται είναι συνάρτηση της κίνησης η οποία κάνει ακολουθώντας την πορεία του ήλιου. Άρα συνεχώς βλέπετε τη σκιά της μπίλιας της μαύρης πάνω στον αισθητήρα. Συνεχώς δεν καταμετρά την απευθείας ηλιακή ακτινοβολία. Είπαμε η απευθείας καταμετρείται από εδώ. Καταμετρά την διαχεόμενη ηλιακή ακτινοβολία. Την ηλιακή ακτινοβολία λόγω του περιβάλλοντος χώρου και όχι λόγω της ακτινοβολίας του ήλιου, της απευθείας ακτινοβολίας του ήλιου. Υπάρχουν αισθητήρες με τους οποίους καταμετρείται η ακτινοβολία PAR. Η ολική ηλιακή ακτινοβολία είναι ένας πλήρης ηλιακός σταθμός. Τέτοιος υπάρχει εδώ και συστατικά αυτού του ηλιακού σταθμού υπάρχουν στο αεροδρόμιο Λάρνακας και σε μερικούς άλλους αυτόματους μετεωρολογικούς σταθμούς, και είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την κατανομή της ηλιακής ενέργειας στην περιοχή της Κύπρου, αφού πάνω σε αυτήν την κατανομή βασίζεται ουσιαστικά και η εκπόνηση μελετών για κατασκευές ηλιακών πάρκων. Τα ηλιακά πάρκα, για να δουλέψουν και να έχουν απόδοση σε ηλεκτρική ενέργεια, πρέπει να είναι γνωστή πρώτα απ' όλα η κατανομή της ηλιακής ενέργειας στο συγκεκριμένο σημείο. Άρα, με τους σταθμούς αυτούς που έχουμε εγκατεστημένους σε αρκετές περιοχές της Κύπρου, γίνεται χάρτης του ηλιακού δυναμικού, της ικανότητας της περιοχής να μετατρέψει ηλιακή ενέργεια σε ηλεκτρική ενέργεια, και βάσει αυτού του δυναμικού γίνονται οι εγκαταστάσεις των ηλιακών πάρκων. Εδώ έχουμε ένα μετεωρολογικό σταθμό, ένα μετεωρολογικό γλωβό Stevenson, ο οποίος περιέχει συμβατικά όργανα, ένα θερμοϊγρογράφο, η υγρασία και η θερμοκρασία, έναν μεγιστοβάθμιο θερμόμετρο, έναν ελαχιστοβάθμιο θερμόμετρο και δύο θερμόμετρα τα οποία μου δίνουν θερμοκρασίες αέρα. Επίσης υπάρχει και ένας αισθητήρας, ο οποίος μου δίνει την θερμοκρασία σε πραγματικό χρόνο, ένας αυτόματος αισθητήρας θερμοκρασίας. Τη δουλειά που κάνουν αυτά τα όργανα, τα οποία χρειάζονται επιτήρηση, την κάνει από μόνος του ένας αυτόματος μετεωρολογικός σταθμός, τούτον το κουτί είναι εδώ, στο οποίο υπάρχει άνεμος στα 2 μέτρα, είναι συνδεδεμένος με ένα βροχόμετρο, με ένα θερμόμετρο εδάφους και με άνεμο στα 10 μέτρα. Όλες αυτές τις παραμέτρους που θα μπορούσαμε να μετρήσουμε με την χρήση συμβατικής τεχνολογίας, συμβατικού ανεμομέτρου, ανεμογράφου, συμβατικού βροχομέτρου, βροχογράφου, μπορεί κάλλιστα να τα φέρει σε πέρα σε ένας αυτόματος μετεωρολογικός σταθμός, του οποίου το σήμα μεταφέρεται σε πραγματικό χρόνο σε έναν τερματικό, σε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ποιες προϋποθέσεις πρέπει να τηρούνται προκειμένου να λειτουργήσει ένας αυτόματος μετεωρολογικός σταθμός? Σε βασικές γραμμές πρέπει να υπάρχει αναπεπταμένο έδαφος. Δεν μπορούμε να βάλουμε ένα μετεωρολογικό σταθμό, είτε συμβατικό είτε αυτόματο μετεωρολογικό σταθμό, σε έναν κλειστό χώρο. Πρέπει να είναι σε αναπεπταμένο έδαφος, να υπάρχει καλή κυκλοφορία αέρα, να υπάρχει ηλιακή ακτινοβολία. Πρέπει λοιπόν να τηρούνται κάποιες προδιαγραφές και κάποια πρωτόκολλα τα οποία εκδίδονται από τον Παγκόσμιο Μετεωρολογικό Οργανισμό. Ειδικά για τους αυτόματους μετεωρολογικούς σταθμούς θα πρέπει να υπάρχει διαθέσιμη πηγή ηλεκτρικής ενέργειας και οπωσδήποτε διαθέσιμη πηγή ευρυζωνικού δικτύου. Εάν αυτές οι πληροφορίες λοιπόν που καταμετρούνται αυτόματα
θα πρέπει να μεταφέρονται σε πραγματικό χρόνο σε κάποιο άλλο απομακρυσμένο σημείο, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η ύπαρξη ευρυζωνικού δικτύου. Εδώ ο συγκεκριμένος σταθμός, όπως και άλλοι 8 σταθμοί της υπηρεσίας, είναι συνδεδεμένοι σε ευρυζωνικό δίκτυο και τις μετρήσεις τους μπορούμε να τις πάρουμε σε οποιοδήποτε σημείο υπάρχει διαθέσιμο ευρυζωνικό δίκτυο. Κύριε Νικολαίδη, πού βρίσκονται εγκατεστημένοι οι μετεωρολογικοί σταθμοί και για ποιο λόγο? Μετεωρολογικοί σταθμοί, όπως σας ανέφερα και νωρίτερα, υπάρχουν εγκατεστημένοι σε αρκετές περιοχές της Κύπρου, τόσο στα ορεινά όσο στα παράλια, όσο και στα ψηλότερες ορεινές περιοχές του Τρόδους. Ο λόγος ύπαρξης των σταθμών γενικά σε συγκεκριμένες περιοχές είναι πρώτη στα κλιματολογικός. Να γνωρίζουμε κλιματολογικά πώς είναι το κλίμα της Κύπρου, ποια είναι η μέση θερμοκρασία, η κανονική θερμοκρασία, η κανονική υγρασία, βροχή κλπ. Πέραν όμως αυτού του πρωταρχικού στόχου, οι μετεωρολογικοί σταθμοί εξυπηρετούν και άλλους επιμέρους στόχους. Για παράδειγμα, σταθμοί οι οποίοι βρίσκονται στο Τρόδος βοηθούν στην πρόληψη των πυρκαγιών, στην έκδοση του δείκτη κινδύνου έναυσης πυρκαγιάς. Με τη μέτρηση της θερμοκρασίας, της υλικής ακτινοβολίας, της υγρασίας που έχει το έδαφος, μπορεί να εκδοθεί, να εκτιμηθεί ο κίνδυνος έναυσης πυρκαγιάς και ένας λοιπόν σκοπός για τον οποίο βάσει του οποίου εγκαθίστανται αυτοί οι σταθμοί στο Τρόδος είναι για να εκδίδεται αυτός ο δείκτης εκτίμησης πυρκαγιάς. Άλλοι λόγοι είναι για αγρομετεωρολογικούς σκοπούς. Σταθμοί οι οποίοι βρίσκονται σε περιοχές όπου υπάρχουν φυτίες εγκαθίστανται εκεί προκειμένου να υπάρχει ένα υπόστρωμα κλιματολογικών δεδομένων για τις ευδοκιμούσες φυτίες και για άλλους συναφείς σκοπούς. Οι σταθμοί οι οποίοι βρίσκονται εγκατεστημένοι στα παράλια ουσιαστικά έχουν να κάνουν και με τον τουρισμό, αφού το κλιματολογικό υπόστρωμα αφορά κατάσταση θάλασσας, ταχύτητα διεύθυνση του ανέμου, θερμοκρασία, υγρασία, παραμέτροι οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικές για να πωλεί η Κύπρος το τουριστικό της προϊόν. Κύριε Νικολαίδη, αντιλαμβανόμαστε ότι οι σταθμοί αυτοί, συμβατικοί ή αυτόματοι, χρειάζονται και κάποια συντήρηση, έτσι. Πώς επιτυχάνεται αυτό και τι χρειάζεται για να γίνει μια σωστή συντήρηση? Ναι, είναι γεγονός ότι το θέμα της συντήρησης είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο αφορά στην εύρυθμη λειτουργία των αυτόματων ή και των συμβατικών σταθμών τους οποίους διαθέτει η μετεωρολογική υπηρεσία. Το δίκτυο των σταθμών αυτών εξυπηρετείται και συντηρείται τόσο προληπτικά όσο και διορθωτικά από τους τεχνικούς της υπηρεσίας μας, οι οποίοι είναι κατάλληλα καταρτισμένοι για να συντηρούν τόσο τους αυτόματους όσο και τους συμβατικούς σταθμούς. Το προσωπικό αυτών εργάζεται βάσει προγράμματος συντήρησης, το οποίο εκδίδεται σε ετήσια βάση και σε εβδομαδιαία βάση. Σε τακτά χρονικά διαστήματα γίνεται επίσκεψη του προσωπικού στους σταθμούς, στους οποίους εκτελείται διορθωτική συντήρηση εάν διαπιστωθεί ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα το οποίο χρειάζεται διόρθωση, ή και προληπτική συντήρηση προκειμένου να διαπιστωθεί και να διασφαλιστεί η εύρυθμη λειτουργία τους μέχρι την επόμενη συντήρηση. Άρα η υπηρεσία διαθέτει αρκετούς από τους πόρους της προκειμένου να φέρνει σε πέρας αυτόν το δύσκολο έργο. Φανταστείτε ότι οι σταθμοί αυτοί, 150 περίπου των αριθμών, τόσο συμβατικοί όσο και αυτόματοι, εγκατεστημένοι σε όλες τις περιοχές της ελεύθερης Κύπρου, τη χάνουν επίσκεψη σε τακτά χρονικά διαστήματα. Απαιτούνται δαπάνες τόσο σε καύσιμα, όσο σε συντήρηση μηχανοκινήτων, όσο σε συντήρηση των σταθμών, ανταλλακτικά κλπ, όσο σε εκπαίδευση του προσωπικού. Ένα μεγάλο λοιπόν μέρος του προϋπολογισμού της υπηρεσίας δαπανάται στη συντήρηση αυτών των σταθμών και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι η υπηρεσία, παρόλη την μείωση του προϋπολογισμού, εντούτοις φέρνει σε πέρας πάρα πολύ καλά και σε ψηλό βαθμό τη συντήρηση διορθωτική και προληπτική των αυτόματων μετεωρολογικών σταθμών και των συμβατικών. Κύριε Νικολαίδη, θα θέλαμε να μας πείτε για τα πλεονεκτήματα και τα ωφέλη των αυτόματων μετεωρολογικών σταθμών έναντι βεβαίως των συμβατικών. Ναι, είναι ουσιαστικά θέμα τεχνολογίας. Οι συμβατικοί σταθμοί βασίζονται σε τεχνολογία στα τέλη του 19ου, 20ου αιώνα, αρχές του 20ου αιώνα, ενώ οι αυτόματοι σταθμοί έχουν τεχνολογία του τέλους του 20ου αιώνα, αρχές του 21ου αιώνα που είμαστε τώρα. Για να συλλεγούν οι πληροφορίες από ένα συμβατικό σταθμό απαιτείται προσωπικό.
από έναν αυτόματο μετεωρολογικό σταθμό δεν απαιτείται προσωπικό. Άρα μια μεγάλη συνιστόσα του κόστους είναι το κόστος της ύπαρξης των συγκεκριμένων σταθμών του προσωπικού. Ένα σημαντικό πλεονέκτημα των αυτόματων σταθμών είναι η άμεση πρόσβαση στα στοιχεία. Εάν είναι αυτόματος τηλεμετρικός σταθμός, υπάρχει άμεση πρόσβαση στα δεδομένα. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό τόσο για τη συντήρηση των μετεωρολογικών μοντέλων, αλλά όσο και για την αξιοποίηση σε άμεσο χρόνο των μετεωρολογικών πληροφοριών. Ας πάρουμε ως παράδειγμα τις τελευταίες πολύ χαμηλές θερμοκρασίες που είχαμε στην περιοχή των ορεινών. Έτσι. Σε άμεσο χρόνο γνωρίζαμε πόσο είναι το ύψος του χιονιού στην πλατεία Αντροόδους, πώς ήταν η θερμοκρασία, εάν υπήρχε παγετός, αν δεν υπήρχε παγετός. Αυτές οι πληροφορίες είναι πολύ σημαντικές για ένα πλήθος από οικονομικές δραστηριότητες και οι αυτόματοι μετεωρολογικοί σταθμοί τις έχουν σε άμεσο χρόνο, κάτι το οποίο θα ήταν αδύνατο να γίνει με ένα συμβατικό μετεωρολογικό σταθμό. Το κόστος δεν μπορεί να συγκρίνουμε τα δύο μεγέθη, διότι είναι εντελώς ανώμια. Μετρούν μεν και τα δύο μεγέθη, και ο συμβατικός σταθμός και ο αυτόματος σταθμός, μετρούν μετεωρολογικές πληροφορίες βασιζόμενοι σε διαφορετικές τεχνολογίες, αλλά ένας αυτόματος μετεωρολογικός σταθμός έχει πολύ μεγαλύτερο χρόνο ζωής από ότι ένας συμβατικός σταθμός. Χρειάζεται λιγότερη συντήρηση, λιγότερη επισκεψιμότητα, είναι και το όφελος από την πρόσβαση σε άμεσο χρόνο στα δεδομένα. Άρα είναι δύο ομάδες οργάνων οι οποίες δεν συγκρίνονται για να αποτιμηθεί η συνιστόσα του κόστους, έτσι, ποιο συμφέρει και ποιο δεν συμφέρει. Γενικά, από ό,τι φαίνεται από την υπηρεσία, ναι, η αντικατάσταση των συμβατικών σταθμών και η αντικατάσταση του σε αυτόματους μετεωρολογικούς σταθμούς είναι κάτι το οποίο αποβαίνει προς όφελος της υπηρεσίας, αλλά γενικά και του κοινωνικού συνόλου. Βλέπουμε τώρα στην οθόνη του υπολογιστή εδώ το σταθμό της Αθαλάσσας, ο οποίος σύμφωνα με τον Διεθνή Κώδικα έχει αριθμό 666. Βλέπουμε κουτάκια με διάφορες παραμέτρους. Εδώ φαίνεται η διεύθυνση του ανέμου στον πύργο των 10 μέτρων, καθώς και η ταχύτητα του ανέμου στον 10 μέτρο. Αυτή είναι οι πραγματικές μετρήσεις. Αυτή τη στιγμή δηλαδή που μιλάμε, η ταχύτητα του ανέμου είναι 2 κόμβοι και η διεύθυνση του είναι γύρω σε 70 μοίρες. Άρα έχουμε ένα βορειοανατολικό άνεμο, βορειοανατολικό, υποπνέοντα άνεμο, 2 με 3 κόμβους είναι υποπνέον άνεμος, ενώ βλέπουμε τη θερμοκρασία στο 1,2 μέτρα ύψος, την πίεση στο σταθμό, την βαρομετρική πίεση στο ύψος του σταθμού, την υγρασία στα 1,2 μέτρα ύψος, την ταχύτητα του ανέμου από το δεύτερο ανεμόμετρο του πύργου, τη θερμοκρασία στα 5 εκατοστόμετρα, καθώς και το ύψος της βροχής τα προηγούμενα 10 λεπτά. Βεβαίως δεν έχει βροχή, η θερμοκρασία του εδάφους είναι 19,9 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή, ενώ η θερμοκρασία στο 1,2 είναι 18,3 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η διαφορά θερμοκρασίας αφορά θέματα ανταλλαγής θερμότητας με το παρεδαφίου στρώματος της ατμόσφαιρας και του χώματος. Λοιπόν, όπως λοιπόν είναι αυτές οι μετρήσεις σε πραγματικό χρόνο, η Μετεωρολογική Υπηρεσία είναι σε θέση αυτή τη στιγμή να δίνει μετρήσεις σε πραγματικό χρόνο από το αεροδρόμιο Πάφου, που φαίνονται εδώ. Είναι η ταχύτητα και η διεύθυνση του ανέμου στον αεροδιάδρομο 110 μοίρες και η ταχύτητα και η διεύθυνση του ανέμου στον αεροδιάδρομο 290 μοίρες. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία, για να σερβίρει τα πολιτικά αεροδρόμια της Δημοκρατίας, είναι υποχρεωμένη να έχει εγκατεστημένους μετεωρολογικούς σταθμούς και στους δύο αεροδιαδρόμους. Γι' αυτό μίλησα για δύο αεροδιαδρόμους. Όσοι μετεωρολογικοί σταθμοί, αυτόματοι μετεωρολογικοί σταθμοί είναι συνδεδεμένοι σε ευρυζωνικό δίκτυο, μπορούμε να τους έχουμε οπουδήποτε έχουμε πρόσβαση σε ευρυζωνικό δίκτυο και να αξιοποιήσουμε κατάλληλα αυτές τις πληροφορίες. Αυτοί οι μετεωρολογικοί σταθμοί παρέχονται αυτόματα και στο Γραφείο Πρόγνωσης της Μετεωρολογικής Υπηρεσίας του Αεροδρόμιου Λάρνακας για χρήση εκεί από τους προγνώστες καιρού, για να είναι και αυτοί γνώστες, πρέπει να είναι γνώστες του παρόντος καιρού σε κάθε χρονική στιγμή.